Πάμε Κρήτη. Πάμε γιατί μας άρεσε πάρα πολύ. Που απάντησαν επιτέλους οι παππούδες της Κρήτης. Στις γιαγιάδες της. Στις γιαγιάδες της Κρήτης για να προβάλλουν τον τόπο τους. Κοίταξε τους εδώ χαλαρούς στο καφενείο. Οι γιαγιάδες κάνουν δηλώσεις, έχουν γίνει viral και προβληματίζονται μεταξύ τους. Τι θα κάνουμε, ρε παιδιά, για να μπορέσουμε να πάρουμε παρά. Ακούστε τους, ακούστε τους. Ναι, ναι. Μπορούμε να κάνουμε κάτι να γίνουμε κι εμείς viral. Είτε δηλαδή. Μπορούμε να κάνουμε ένα βίντεο καλύτερο από το δικό τους. Εγώ με τέτοια ψυχολογία μόνο ένα βίντεο φαντάζομαι να κάνω. Όλα μοιάζουν απλά μάταια. Τόσο αδικά. Έχουν πεσμένη ψυχολογία οι άνθρωποι. Γιατί λέει, οι γιαγιάδες μας τσάκισαν, μας τα πήραν όλα. Και λέει ο Μαμαλάκης, μπορούμε να κάνουμε κι εμείς ένα βίντεο να γίνει viral. Εδώ είναι στις Κάνες οι γιαγιάδες, στην απονομή του Χρυσού Λέοντα. Και έχουν μείνει οι παππούδες και παίζουν το ταυλάκι τους μόνοι τους στο καφενείο και οι γιαγιάδες είναι παντού. Αλλά έφτιαξαν τη στάκα μαυγά. Στάκα μαυγά, Στάκα μαυγά, λοιπόν. Πάμε στάκα μαυγά. Πολύ ωραίος τίτλος. Ωραία. Πάμε να δούμε την παραγωγό του Καλοκαίρι στο Νότο, όπως ονομάζεται το σπότ το υπέροχο, η κυρία Γογό Βερίγου, ο κύριος Γιώργος Μπαλοθιάρης, παραγωγός επίσης του Καλοκαίρι στο Νότο, και ο κύριος Μπαλοθιάρης Μανώλης, φυσικά, ο πρωταγωνιστής. Είστε καλύτερα. Καλημέρα στην Κρήτη μας. Κύριε, μισό λεπτό, κύριε Μανώλη. Ανέβηκε το ηθικό τώρα, είστε καλύτερα. Η ψυχολογία. Βέβαια. Πάντα όταν κάνουμε τέτοια ανεβαίνει το ηθικό μας και ειδικά τώρα με τις γυναίκες μας είχαν πάρει πολύ αέρα. Πήρανε πολύ αέρα οι γυναίκες. Πώς σας ήρθε, κύριε Μανώλη, καταρχήν είστε... Πώς κάνανε. Είστε γιος του κυρίου Γιώργου Μπαλιοθιάρη. Είστε γιος? Όχι, καμία σχέση. Είναι απλή συνωνυμία. Α, είπα γιος, το ανάποδο είπα. Το ανάποδο. Είναι μπαλοθιάριδες όλοι εκεί στο χωριό? Όλοι μπαλοθιάριδες είστε? Έχουν πολλούς. Πολλούς. Λοιπόν, κυρία Βερίγου, η ιδέα πώς ξεκίνησε? Η ιδέα ξεκίνησε, καταρχήν να πούμε ότι κάθε χρόνο το καλοκαίρι στο Νότο μπαίνει στη διαδικασία να κάνουμε μια τέτοια παραγωγή για να προμοτάρουμε ουσιαστικά και την εκπομπή, αλλά και να δώσουμε την έναρξη ουσιαστικά του καλοκαιριού. Είχαμε κάνει τα 2 προηγούμενα χρόνια με τις γιαγιάδες και το Μελιτζάνα από Αλάνα που έγινε viral, αλλά και τις γιαγιάδες που έκαναν το κόμμα. Ναι. Οπότε είχα πάρει τα μυαλά του αέρα, όπως είπε και ο Μανώλης. Οπότε θέλαμε να δείξουμε και την αντίθετη πλευρά, αυτή των παππούδων, και να δούμε και αυτοί πώς θα τα πάνε. Πόσο χρόνο σας πήρε? Τα πήγαν πάρα πολύ ωραία. Δεν ξέρω, είναι επαγγελματία, κύριε Μπαλοθιάρη, είστε επαγγελματίες ηθοποιοί? Όχι, έτσι πιστεύω. Σκέτς. Ερασιτέχνες. Όχι ερασιτέχνες. Είμαστε το κάνουμε για το κέφι, για να αναδείξουμε την Κρήτη μας, για να αναδείξουμε τα φαγητά μας. Και μας αρέσει πάρα πολύ και αυτό το συνεχίζουμε. Και Γιώργο, μας ρωτάνε πόσο καιρό μας πήρε το γυρίσματα. Εντάξει, τα γυρίσματα μας πήραν περίπου 2 εβδομάδες. Μόνο 2 εβδομάδες. Μόνο 2 εβδομάδες. Εδώ έχετε φτιάξει υπερπαραγωγή. Έχετε πάει, έχετε φέρει και φρέσκα κορίτσια, ωραία κορίτσια εκεί με τους παππούδες. Γυρίσματα σε πάρα πολλά σημεία. Καλογυρισμένο πάρα πολύ, απίστευτο. Κύριε Γιώργο, υπήρχαν δυσκολίες στα γυρίσματα? Υπήρχαν δυσκολίες στα γυρίσματα. Εντάξει, νομίζω ότι όταν πραγματοποιείς γυρίσματα με τέτοιες συνθήκες, με ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν, ας πούμε, κάποια επαφή, πρέπει να τα πάρεις όλα από την αρχή. Δηλαδή να τους εξηγήσεις ότι εδώ κάνουμε γύρισμα, με αυτόν τον τρόπο, ας πούμε, θα πρέπει να πείτε τα λόγια σας. Αλλά νομίζω ότι όλοι είχαν όρεξη, για αυτό που θέλουμε να κάνουμε, είχαμε βάλει όλοι ένα στόχο. Οπότε νομίζω ότι δουλέψαμε ομαδικά και το πετύχαμε. Ναι, αλλά πώς βρήκατε τους συγκεκριμένους πρωταγωνιστές? Πώς τους εντοπίσατε? Συνήθως τους ψάχνουμε στα καφενεία, στα καφέ, αν ξέρετε κάποιον ωραίο παππού να πρωταγωνιστήσει, κάποια γιαγιά. Έχουμε ερασιτεχνικές ομάδες εδώ, κατοικίες πολλές, και από εκεί αν πρέπει να τους γήθος, και όπως είπε στα καφενεία, και παίρνουμε πάντα τους κατάλληλους, τους πιο βολικούς, αυτά. Εσείς έχετε όντως την ταβέρνα, δική σας είναι η ταβέρνα που βλέπουμε? Όχι. Τι δουλειά κάνετε, κύριε Μπαλοθιάρη? Για το γύρισμα. Τι δουλειά κάνετε? Μια χαρά είμαστε. Καλά είστε. Τι δουλειά κάνετε? Πραγματικά, η πραγματική σας δουλειά τι είναι? Τη δουλειά κάνουμε. Είμαι συνταξιούχος. Συνταξιούχος πάλι του ΙΚΑ είμαι. Ναι, πολλά χρόνια τώρα.
Έτσι ασχολούμαι καμιά 15 χρόνια με το ερασιτεχνικό θέατρο. Ναι. Περνάμε καλά, μας αρέσει και έχουμε και διάφορα έργα σε εξέλιξη. Ναι. Τώρα έχουμε εντονιστό μια ομάδα που ανήκω εκεί πέρα. Μπράβο. Έχουμε ένα έργο, το Κιόσκι. Ναι, μπράβο. παίξαν προχθές εδώ και θα το αναδείξουν πάλι στις 12 Αυγούστου. Ο κύριος Γιώργος Μπαλιοθιάρης. Κύριε Μπαλιοθιάρη, ερώτημα. Έχει απήχηση αυτό η πολύ ωραία ιδέα την οποία έχετε από την Κρήτη? Έχει απήχηση? Έχει απήχηση αυτό που κάνουμε. Για το βίντεο συγκεκριμένα. Από χθες έχει ανέβει περίπου 20 ώρες, δηλαδή δεν έχουμε κλείσει ακόμα ημέρα. Ναι. Είναι σε 100.000 προβολές αυτή τη στιγμή. Έχει ξεφύγει πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλο τον κόσμο για τα σχόλια, για την αγάπη. Και τα μέσα φυσικά που το και τα μέσα φυσικά όλους, γιατί πραγματικά είναι ένας σκόπος ο οποίος βλέπουμε ότι έχει ανταπόκριση και χαιρόμαστε πάρα πολύ γι' αυτό. Να ρωτήσω, γιατί διαλέξαμε ροζ κουστούμι? Γιατί διαλέξαμε ροζ κουστούμι. Ωραία, Ουσιαστικά είχαμε πάρα πολύ επηρεαστεί από την ταινία την Barbie, όπου όλα τα χρώματα ήταν ροζ. Και έτσι λοιπόν και αυτή η παραλλαγή που κάναμε και με τον Μανώλη εδώ στο βίντεο, τον Κωστή δηλαδή στο ρόλο, ήταν ας πούμε ένας κριτικός σκένας. Συγγνώμη, ντύσατε τους κριτίκαρους στα ροζ. Μια χαρά είναι, γιατί... Έλα τώρα. Όλο μαύρα, βάλουμε και λίγο χρώμα στη ζωή μας. Λοιπόν, τώρα να ρωτήσω. Εγώ έχω ντυθεί σήμερα, δεν έχετε εικόνα. Εγώ έχω ντυθεί στα μαύρα σήμερα να τιμήσω την Κρήτη και εσείς είστε στα ροζ. Το χρώμα είναι πάντα, νομίζω, καλύτερο από το μαύρο. Το συζητώ, Λοιπόν, αλλά καλό είναι το μαύρο. Οι γιαγιάδες πώς το πήρανε? Οι γιαγιάδες πώς το πήρανε, Ναι. νομίζω... Ανοίγει βεντέτα. Ναι, φαίνεται αυτό. εμένα. Γι' αυτό το ρωτάω. Δεν θα τα πάμε καλά. Θα απαντήσουν οι γιαγιάδες. Αν θα απαντήσουν οι γιαγιάδες. Αυτό θα δείξει. Ήδη ο κόσμος περιμένει την απάντηση να δείξει. Δεν ξέρουμε ποτέ πώς θα... Οι βεντέτες στην Κρήτη είναι περίεργο πράγμα. Δεν ξέρουμε από πού θα σου έρθει. Κύριε Μανώλη, τι λέτε? Ναι, όπως είπε και ο Γιώργος, δεν ξέρει πού θα σου έρθει την βεντέτα. Σας μιλάει η γυναίκα σας? Από πού και πώς. Σας μιλάει η γυναίκα σας τώρα? Σας μιλάει? Δυστυχώς μου μιλάει. Δεν είναι. Τι να κάνω. Να ρωτήσω κάτι. Βλέπουμε τώρα το πλάνο. Ναι. Βλέπουμε το πλάνο που είστε με κάτι δίμετρα μοντέλα. Δεν υπήρχε δεν υπήρχε έτσι λίγο μια γκρίνια, ίσως κάτι? Ναι. Ακόμα δεν έχει πάρει τα ζεστά. Δεν έχω καταλάβει ακόμα ότι είναι με 2 δίμετρα. Δεν έχει πάρει ακόμα το πράγμα. Μάλιστα. Δεν σας βλέπω καλά, να ξέρετε. Και βλέπω ότι την ταΐζετε, μία από τις 2 κοπέλες την ταΐζετε στο στόμα. Την γυναίκα σας την έχετε ταΐσει έτσι στο στόμα τώρα τα τελευταία 20-30 χρόνια? Ποτέ δεν την έχω ταΐσει τη γυναίκα μου. Ποτέ δεν έχει ταΐσει. Το μοντέλο το τάισε όμως. Έχει να γίνει. Λοιπόν, είστε υπέροχοι πραγματικά. Να πάει Μπράβο καλά. σας. Είναι εκπληκτικό πραγματικά το τρέιλερ. Μπράβο, έξυπνη ιδέα. Μπράβο. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Περιμένουμε και άλλα βιντεάκια σας. Μπράβο σας. Την απάντηση τώρα. Λοιπόν, να είστε καλά. Τα φιλιά μας στην υπέροχη Κρήτη. Γεια σας.